Γεια σας, Spark Productions εδώ και σήμερα θα παίξω αν δεν το ξέρετε το παιχνίδι, είναι χαμηλός. Είσαι εσύ και προσπαθείς να βρεις κάποιες σημειώσεις σε διάφορα δάση, δωμάτια καμιά φορά και τα λοιπά, αλλά προσπαθείς να μην σε δει ένας τύπος καραφλός, ναι, και άμα σε δει για πολλή ώρα πεθαίνεις. Βασικά, ναι. Άντε να δούμε. Όχι. Πρέπει να μαζέψεις 8 σημειώσεις. That way, this way. Yeah. Βασικά θα πάω από εδώ. Ναι. Να τώρα αυτό το πράσινο πάνω ξοδεύεται σιγά σιγά όταν τρέχεις ή γενικά, και άμα σε κοιτάξει ο Slenderman πάλι ξοδεύεται, αλλά πιο γρήγορα. Και μπορείς να το γεμίσεις με αυτά τα coins που γράφει 85, ξέρω εγώ, Slender coins. Εδώ θα έπρεπε να έχει σημείωση. Περίεργο αυτό. Αχ, φύγε. Τι σου έκανα? Ούτε σε κορόιδεψα που είσαι μόνος, ούτε που είσαι φαλακρός. Φύγε από τη ζωή μου. Γιατί δεν βρίσκω σημειώσεις? Έχω βρει 0. Πέτνο. Ναι, βρήκα. Βασικά κάτι έλεγε. Τρομακτικό, είναι τρομακτικό αυτό. Λοιπόν, Slenderman, αν με ακούς, εγώ φεύγω από εδώ. Πάω αλλού. Εντάξει, Slendy. Νομίζω κατάλαβα τώρα. Τρέχα. Θα συνεχίσω από εδώ. Ωραία. Τελικά θα έχει σημείωση. Τι φάση, που εκεί? Γαμώ τη μαλακία σας, γαμώ το. Τι είναι αυτά τα πράγματα ρε? Τρομάζετε το κόσμο. No ρε, όχι. Να αγοράσω, να πούμε. Άντε πια.